Συνεχίζουμε με την κατηγορία αφιέρωμα και την απονομή θα κάνει το μέλος του ΔΣ του ΚΟΑ, Ανδρώνικος Ανδρονίκου. Νικητή στην κατηγορία αφιέρωμα ο Δημήτρης Γιώκας για το θέμα στην ιστοσελίδα 4 στροχή με τίτλο «Όταν η ψυχή υπερβαίνει την υποδύναμη», το οποίο σχετίζεται με την συνάντηση των δύο θρύλων, Τάτσιο Νουβολάρη και Ντέσιμο Κοπανιόνι, 20 χρόνια μετά από μια εντυπωσιακή κούρσα. Η ιστορία εξελίσσεται με τον πρώτο να είναι πλέον άρρωστος με φυματίωση. Ο Δημήτρης είναι δημοσιογράφος με ειδίκευση στον μηχανοκίνητο αθλητισμό και ο οποίος συνέδεσε το όνομά του με τις πρώτες μεταδόσεις Φόρμουλα 1 στην Κύπρο την δεκαετία του 90 μέσα από το ΡΙΓ. Εργάστηκε σε σειρά μέσων μαζικής ενημέρωσης και σήμερα είναι αρχισυντάκτης των 4 τροχών. Συγγραφικά έχει εκδώσει το βιβλίο «Ύμνος στην ταχύτητα». Τη δεύτερη θέση στην κατηγορία έλαβε ο Χρήστος Θεοχάρους για το αφιέρωμα με τίτλο «Παστελής», από τα συνεργεία καθαρισμού στην πραγματοποίηση ενός ονείρου. Ο Χρήστος εργάστηκε για 10 χρόνια στο Φιλελεύθερο και ακολούθως στο 24 Sports. Σήμερα είναι δημοσιογράφος του Super Sport FM. Έλα Χρήστο και εσύ. Δημήτρη. Έντιμε πρόεδρε του ΚΟΑ, πρόεδρε της ΕΑΚ, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, αισθάνομαι μεγάλη συγκίνηση που ο Τάτσιο Νουβολάρη, ο μεγάλος αυτός μάγος του βολάν, ο οποίος έκανε καριέρα στις πίστες του κόσμου πριν από 75 με 100 χρόνια, αναδεικνύεται μέσα από το άρθρο μου και αυτό νιώθω πολύ μεγάλη συγκίνηση. Το άρθρο το έγραψα από χρέος απέναντι στον ίδιο. Κάθε λέξη γράφτηκε από χρέος απέναντι σε αυτούς τους ήρωες. Και όταν φίλοι με έπαιρναν τηλέφωνο για να μου πούν ότι συγκινήθηκαν που διάβασαν το άρθρο μου, μου έδωσαν πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Αλλά η μεγαλύτερη χαρά είναι απόψε, γιατί το να σε βραβεύουν πραγματικά συνάδελφοι δημοσιογράφοι, δεν βρίσκω κάτι άλλο να πω, ότι από αυτό είναι η πιο μεγάλη πραγματικά τιμή. Και τους ευχαριστώ όλους από καρδιάς, όπως και τον πρόεδρο της ΕΑΚ, τον κύριο Ηρόδοτο Μιλτιάδους, ο οποίος λειτουργεί πάντοτε, όπως και ο Τάτσιο Νουβολάρη, με πάθος, με οδηγό το πάθος για τον αθλητισμό εδώ στον τόπο μας. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστώ.